Γίναμε γονεί! Και μετά έρθει η κούραση κατευθείαν. Τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει το να είσαι γονιός? Χαρά. Αγωνία. Ενθουσιασμός. Ευτυχία. Συγκίνηση. Λεφτά. Λεφτά. Πολλά, πολλά, πολλά λεφτά. Πολλά λεφτά. Μέχρι τα 18. Ναι, αλλά είμαστε στην Ελλάδα, μάλλον. Μέχρι τα 40. Λοιπόν, είμαστε γονείς. Είμαστε γονείς και κοντά σε ηλικία τα παιδιά. Ναι, τέσσερις μήνες διαφορά. Τέσσερις μήνες, τίποτα. Είσαι το spoiler του γιού μου. Δηλαδή, ό,τι κάνει ο δικός σου, λέω, α, τέσσερις μήνες μετά έρχεται. Είναι αυτό. Ισχύει. Όταν ήμουν πιο πιτσιρικάς, δεν είχα στο μυαλό μου την εικόνα του πότε θα και πώς και. Όχι το πώς βασικά το ήξερα, αλλά. Το πώς να το είναι. Πώς το ήταν ξεκάθαρο. Καλά, όχι ότι υπάρχει ένας τρόπος, δηλαδή για το πώς είναι πολύ. Σωστά. Ναι. Ναι. Δηλαδή πλέον ναι. Και το πώς μπορεί να έχεις και να μην το ξέρεις. Σε εμάς καμιά φορά, στους άντρες, όχι σε εμάς συγκεκριμένα. Ισχύει. Πάντως δεν είχα φαντάσει τον εαυτό μου πατέρα και είναι από τα πιο ωραία πράγματα και τα πιο. Αυτό. Ακριβώς δεν θα το περιέγραφα καλύτερα. Ξέρεις τι, εμένα πλέον υπάρχουν σημεία που δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα μπω και είχα μπει. Ανάποδα μάλλον. Υπάρχουν σημεία που δεν φανταζόμουν ότι θα μπω και αυτό πήγα. Αυτό ακούστηκε. Ναι. Θα ακούστηκε τώρα αυτό, έτσι. και έγαμε το. Θέλω να μιλήσω για τις παιδικές χαρές. Αυτό είναι. Όσο μιλάς γίνεται καλύτερο. Ήταν πράγματα που δεν είχα φανταστεί ότι θα μπω και μπήκα τελικά. Μπήκα, ναι. Μπήκα σε παιδική χαρά. Δεν έχεις λόγο να πας. Δηλαδή, μόνο αν δεν έχει, ας πούμε, αν είσαι 15-16 χρονών και θες να πας, ξέρεις, για άλλαγμα. Ναι. Για το Μαστούρα Κλαμπ, ρε παιδί μου, να άραξε εκεί με κιθάρες. Αυτό, δηλαδή. Παρακολουθώ, εμάς μας έχουν φωνάξει αστυνομία. Σε παιδική χαρά είχαμε αράξει με κιθάρα κτλ. Και αράζαμε, άσχετο. Και αράζαμε και φώναξε αστυνομία. Οι οποίοι σκάσαμε από του θάμου με όπλα. Γιατί προφανώς αυτός πήρε τηλέφωνο και είπε: είναι κάτι αλήθεια εδώ και χαλάνε την παιδική χαρά. Και εγώ άραζα με φίλους κτλ. Ξέρεις, κάνα τσιγαράκι, ρε παιδί μου, αυτά, μπύρες κτλ. Και ξέρεις, συνειδητοποίησα τώρα που πάω στην παιδική χαρά και κοιτάω κάτω από τσίγαρα και κουτάκια μπύρας. Και λέω, ποιος τα πετάει, μα ποιος και εγώ πριν από κάποια χρόνια. Πριν από πολλά χρόνια. Θυμάσαι την πρώτη φορά που, που πήγες παιδική χαρά με το μικρό. Φάνταζομαι καροτσάκι. Καροτσάκι και δεν έχεις καμία αίσθηση. Και δηλαδή, ήταν μέσα, okay. Ναι, ήταν αυτή η συνειδητοποίηση ότι, όχ, πώς παίρνεις απ' έξω καμιά φορά και βλέπεις γονείς και λες παιδική χαρά. Και έγινες αυτός, έγινες ο μπαμπάς, παιδί μου, με το παιδί στην παιδική χαρά. Έγινες ακριβώς, ναι. Που συνήθως στην παιδική χαρά, να πούμε, η πλειοψηφία είναι μαμάδες, έτσι. Ισχύει. Και όταν πας εσύ ως μπαμπάς, νομίζω ότι μέχρι εκεί αυτό σε κάνει τον τέλειο μπαμπά. Γιατί πήγες αυτό. Ό,τι και να κάνεις μετά, μπορεί να χαζέψεις το κινητό. Το λένε. Ναι, ναι, ναι. Και εσύ μπορεί να βλέπεις, ας πούμε, έτσι, οτιδήποτε. Το πιάνουμε το μεταξύ από ένα σημείο το οποίο μπορεί να παραλυστεί με όλη την εμπειρία του να είσαι γονιός. Γιατί όπως και στην παιδική χαρά, έτσι και σε όλα, είναι trial and error. Είναι όπως, ας πούμε, το με τι δύναμη θα σπρώξει την κούνια. Δεν έχεις εμπειρία. Δεν ξέρεις, ρε παιδί μου. Βάζεις το μωρό μέσα. Και λες, ωραία, πάμε, το έχουμε. Όχι, όχι. Και είναι, να σας πω, και επειδή θέλουμε να δίνουμε και κάποιες σύμβουλες, μία συμβουλή δεν θα σας την πει κανείς, συνήθως την ανακαλύπτεις στην πράξη και έχει πάρα πολύ πόνο όταν την ανακαλύπτεις. Όταν βάζεις, ας πούμε, αυτό το να σπρώξω την κούνια, έτσι, ή όταν έχεις δύο παιδάκια και λες το μεγάλο να σπρώξει το μικρό, μην κάνεις το λάθος να φωνάξεις αυτό που σπρώχνει, γιατί αυτό που θα συμβεί είναι το εξής. Σπρώχνει, μαράκι, ναι, αυτό. Αυτό. Οκ. Είναι ισχύει 100% γιατί δεν έχουν καμία επαφή με το περιβάλλον και το χώρο και πώς λειτουργεί γενικά η φύση. Και συνειδητοποιείς ότι ο ρόλος σου σαν γονιός ποιος είναι, ο βασικός, άρα λέμε πρώτο βασικό του γονιού, να προστατεύσει ένα πλάσμα από το να πεθάνει από οποιοδήποτε δυνατό ή αδύνατο τρόπο που μπορείτε να σκεφτεί. Όπως αυτός, ας πούμε. Δεν μπορείς να το προστατέψεις από την κούνια που έρχεται στη μούρη του. Δεν προλαβαίνεις, γιατί υπάρχει και αυτή η περίπτωση. Έχει έτοιμο το κινητό. Γίνεται viral αυτό το βίντεο. TikTok, YouTube, μιλάμε. Θα ξεκινήσει με ένα καταπίστευμα από τα views στο παιδί. Τρομερό. Τράβα βίντεο.
δεν είναι φοβερό ότι άπειρα βίντεο που κυκλοφορούν με παιδάκια που κάτι παθαίνουν, τα έχουν τραβήξει οι γονείς τους, έτσι. Ναι, και το καλύτερο είναι ότι όταν γίνεται η κουτσουκελά, δεν σταματάει να τραβάει το βίντεο. Όχι, όχι, όχι. Απλά ψιλοκουνιέται λίγο το κινητό γιατί γελάει. Και πάντα το γέλιο είναι άντρα. Η μαμά θα είχε πετάξει το κινητό, θα τρέξει, θα πάει. Εγώ στην αρχή πήγα να μπω κι εγώ λίγο στο τρυπάκι. Κοιτάξτε, παίζει μου, ωραία, θα κοιτάξω λίγο κινητό. Και έγινε 2-3 φορές που ξέρει, κοιτά το κινητό. Και την ώρα που κοιτάς το κινητό θα γίνει μαλακία. Έχει γίνει, ναι, έχει γίνει στραβή εκεί. Θα γίνει στραβή, ρε παιδί μου, θα το κοιτάς ένα δευτερόλεπτο πριν. Λες, ρε παιδί μου, εντάξει, είναι πάνω στο ποδηλατάκι ή είναι στην κούνια. Ναι. Ή παίζει με το μυρμηγκάκι. Κοιτάς κινητό, κοιτάς πάνω και έχει πάνω του ένα ποδήλατο. Ναι, ναι. με τη ρόδα στα δόντια. Έχεις μπει τσουλήθρα. Τσουλήθρα, ναι, έχει κολλήσει ο μικρός σου τσουλήθρα. Αυτό γιατί μπαίνει και λες κανονικά θα έπρεπε να έχει βγει τώρα. Που είναι αυτοί οι σωλήνες, ναι, τσουλήθρες που δεν το βλέπεις. Κλειστοφοβικό. Και που φωνάζουν. Ναι. Και δεν βγαίνει. Και είναι αυτό το άχαρο μετά το έλα, σπρώξε. Ξέρεις γιατί πολλά από τα ρούχα που τους βάζουμε δεν έχουν, πώς το λένε, δεν είναι ολισθηρόσημα. Τι, ολισθηρόσημα. Ολισθηρίσημα. Για όλα. Δεν υπάρχει αυτή η λέξη. Ολισθήσιμα. Αλλά... Ολισθήσιμα. Ολισθήσιμα. Το έχουμε. Δεν γλιστράνε, ρε παιδί. Δεν γλιστράνε τα ρούχα. Δεν κάνουν αυτό. Και είπες τώρα ρούχα. Πόσο άλλο μεγάλο κεφάλαιο. Ρούχα και ντύνεις μικρό, ναι, για οτιδήποτε. Για να φύγετε, για να βγείτε, για να πάτε βόλτα, για να ξυπνήσεις το πρωί, να του βάλεις πιτζάμες. Εντάξει. Όχι. Ναι. Είναι λες και έχει 8 χέρια και 10 πόδια, ας πούμε. Δεν είχα συνειδητοποιήσει στη ζωή μου τι σημαίνει ντύνω έναν άλλον άνθρωπο που δεν θέλει να ντυθεί. Είναι απίστευτο experience. Yeah. Απίστευτο experience. Και επίσης το ότι δεν συνειδητοποιούν ότι για να είσαι έξω πρέπει να είσαι ντυμένος. Γιατί ούχο λίγες φορές στην παιδική χαρά δεν τον βολεύει το παντελόνι, το βγάζει και κυκλοφορεί έτσι. Τι ωραία που θα ήταν η κοινωνία μας άμα το κάναμε όλοι αυτό. Ή και όχι. Δεν ξέρω. Να είσαι σε meeting στην εταιρεία. Παιδιά, συγγνώμη, ζεσταίνομαι. Λίγο να τα αερίσω για. Γιατί εδώ βάλε το air conditioner αυτά, βάλω καρτσούλα. Αυτό που πάνε για κατούριμα στη γωνία, εκεί που παίζουν. Ναι. Απλά γυρνάνε, βλέπουν ένα φυτάκι στο χαλίκι, σου λέει το κατουράω. Ναι. Πι-πι. Δώσε. Αγόρια, ναι, κορίτσια. Αλληλεπίδραση με άλλα παιδάκια, αλλά όχι το παιδί με άλλα παιδάκια, εσύ ως γονιός. Ναι. Θέλω να μου πεις με το χέρι στην καρδιά, έχει τύχει κάποιο παιδάκι να κάνει κάτι που, ναι, σε έχει εκνευρίσει και να γυρίσεις να δεις είναι οι γονείς του κοντά, όχι, και μετά να του πεις αυτό που θες να του πεις. Ναι. Ναι. Χωρίς να θέλω, ναι, να το κρύψω, ναι, είναι αυτό το... Εντάξει, έχω σκεφτεί πάνισερ σκηνικά βέβαια στο κεφάλι μου, ειδικά σε περιπτώσεις που άλλα παιδάκια θα βαρέσουν τον δικό μου ή θα δω θα γίνει κάποια αδικία εις βάρος του και με πιάνει πάνισερ, δηλαδή παίζω, ναι, playback μέσα στο κεφάλι μου, το βαράω, βολέω, λέω όλοι μέσα. Εγώ ρωτάω και άμα είναι κανένα, σου έχω πει και σένα. Άμα χρειαστεί, πες μου, έρχομαι κι εγώ. Αν έχει παρέα ο μικρός, έρχομαι κι εγώ μαζί. Θα κατεβάσουμε ντου. Δεν το κάνεις όμως, δεν το κάνεις. Κυρίως γιατί είναι παράνομο νομίζω. Αλλά το έχω κάνει αυτό που λες. Δηλαδή κοιτάω κύριο και λέει, λοιπόν, δεν παίζουμε έτσι. Πήγαινε στη μαμά σου. Όχι, δεν το κάνω ούτε αυτό, εντάξει, όχι. Εγώ έχω κάνει ένα που έχω κάνει, ήσουν και εσύ μπροστά. Θα βρω που μένεις. Θα έρθω όταν κοιμάσαι. Θα αποκεφαλίσω την μπάρμπι σου. Λοιπόν, να δώσουμε δεύτερη συμβουλή. Δεύτερη συμβουλή. Δεύτερη, ναι, συμβουλή. Ναι. Εάν φτάσετε στο σημείο να θέλετε να πείτε σε ένα άλλο παιδάκι κάτι χοντρό, πείτε κάτι τραγικά απίστευτο. Δηλαδή, κάτι όπως θα αποκεφαλίσω την μπάρμπι σου, θα έρθω στον ύπνο σου. Δηλαδή, κάτι που δίνει το δικαίωμα, αν έρθει η μαμά του παιδιού να πει τι είπε στο παιδί, μου είπε ότι είπε. Σοβαρολογείτε. Ποιο θα το έλεγε αυτό. Απλά είπα να παίζουμε λίγο πιο ήρεμα, κυρία, ναι, μου. Ναι, τώρα δεν κατάλαβε. Τα παιδιά έχουν υπερδραστήρια φαντασία. Δηλαδή κάτι το οποίο. Είναι δυνατόν. Μεγάλος άνθρωπος. Λοιπόν, εγώ δύο περιστατικά. Το ένα. Ήμουνα μπροστά. Ήσουνα μπροστά. Ήμουνα. Παίζουμε με το Ζήση και τους γιους μας ποδόσφαιρο. Και έχω εγώ την μπάλα. Και έρχεται ένα παιδάκι 10-11 χρονών και την κλωτσάει την μπάλα από το πόδι μου. Έτσι. Και πάει ο γιος μου και του λέει: δεν παίζεις εσύ. Και απαντάει ο άλλος: δεν παίζει εσύ. Και πλησιάζω, κοροϊδεύω το γιο μου και πλησιάζω κοντά και του λέω δεν φαντάζομαι να κοροϊδεύεις, έτσι είναι η φωνή σου κανονικά, έτσι. Ντρέπομαι, αλλά είμαι περήφανος. Και το δεύτερο είναι σε μια παιδική χαρά που έπαιζε ο γιος μου και ήταν διάφορα πιο μεγάλα παιδάκια και ήταν ο μικρότερος, τον είχε πρίξει ένα. Δεν παίζω μαζί σου, είσαι μικρός, εγώ είμαι μεγάλος. Είμαι πιο μεγάλος. Είμαι πιο μεγάλος. Είμαι πιο μεγάλος. Και κάποια στιγμή έχει φτάσει στο σημείο που είμαι δίπλα κοιμός εδώ και λέει πόσο χρόνο είναι. Λέει 4. Εσύ 8. Λέω θα πεθάνεις νωρίτερα. Όχι, δεν το πες. Όχι, δεν το πες.
Εδώ πρώτα είμαι περήφανος και μετά ντρέπομαι. Αλλά ότι ντρέπομαι, ντρέπομαι. Ντρέπομαι. Sorry. Το πατρικό ένστικτο. Θίξαν το παιδί μου. Το ανυπεράσπιστο παιδί μου, έτσι. Αυτό είναι τεράστιο κεφάλαιο τώρα. Γιατί ρε παιδί μου, από τη μία θες να κρατήσεις μια ισορροπία και λες, OK, να τον μάθω να είναι άνθρωπος. Από την άλλη λες, κοίτα να δεις, δεν βαράμε ποτέ πρώτη, αλλά άμα σε βαρέσουν, πήγαινε για αρχίδια. Βάρα καροτίδα. Δάγκωσέ τον στο λαιμό εδώ με να κάνει... Καλά, μην πιάσουμε το... τις πρώτες μέρες που έρχεται ένα μωρό σπίτι και συνυπάρχεις με έναν άλλον άνθρωπο ο οποίος δεν μπορεί να κάνει τίποτα μόνος του και πρέπει να το φροντίσεις να το αλλάξεις. Να το αλλάξεις και επίσης επειδή εμείς έχουμε αγόρια, το να το αλλάξεις έχει και το θέμα του να δώσουμε τρίτη συμβουλή. Σήμερα θα φύγετε σοφότεροι. Όταν βγάζεις πάνα, όταν αλλάζεις πάνα σε αγόρι, ποτέ δεν είσαι στην ευθεία. Δηλαδή πάντα το κεφάλι γερμένο. Εντάξει. Έχουν αισθητήρα ο οποίος μόλις έρχεται σε επαφή με αέρα. Τέτοιο έχει spray effect. Ναι, είναι. If pana leaves, then go to sprinkling. Και επειδή δεν ξέρω τι γίνεται, είναι ευθυγραμμισμένο, σε πετυχαίνει μάτι πάντα. Δεν είναι δηλαδή, δεν πάει εδώ, δεν λέει στο τσακ, άγιο. Εδώ, μάτι. Θέλω να κάνω μια παρένθεση. Όποτε το λέω αυτό, δεν με πιστεύει κανένα. Αυτό που είπε, επειδή είναι στην ευθεία. Πάρα πολλά χρόνια πριν, μιλάω τώρα για 2001 ή 2000, υπήρξε billboard στη Λιφάδα γνωστού καταστήματος παιδικών ρούχων. Σεπτέμβρη, δεν σε κοροϊδεύω, παίζει να σου το ξαναπεί. Που ήταν ένα τεράστιο billboard και διαφήμιζε αυτό το κατάστημα ρούχων. Και ήταν μια μαμά που χαμογελάει, κρατάει ένα αγοράκι ψηλά. Το αγοράκι την κατουράει στη μουρή, υπάρχει ο πίδακας στην αφίσα και γράφει από κάτω «Ήρθανε τα πρωτοβρόχια». Σε κοροϊδεύω, wow. Ψάχνω να το βρω, προφανώς κατέβηκε κάποια στιγμή. Ήταν γνωστή αλυσίδα παιδικών ρούχων και καλά ότι ας πάρετε την καινούργια κολεξιόν, ήρθαν τα πρωτοβρόχια, πάνες. Αυτό, δηλαδή αυτή την ίδια αφίσα... Την παίρνεις ας πούμε σε S&M Club και γράφεις «Χρυσή βροχή». Οτιδήποτε, δηλαδή, wow. Απλά αλλάζεις το παιδάκι, βάζεις κάτι άλλο. Legit καμπάνια. Respect λοιπόν σε αυτή την εταιρεία. Ναι, όχι, το άλλαγμα πάνας ή το μπάνιο. Το μπάνιο! Δεν υπάρχει αυτά κάποιος να στα πει ποτέ ή να στα δείξει. Είναι βήματα που κάνεις και τα ανακαλύπτεις τέρα εγκόγκλητα. Και να στα δείξουν, ξέρεις. Το κάθε παιδί διαφορετικό. Αυτό το έκανες ποτέ, το δοκιμάσεις ποτέ στο χέρι που το ξαπλώνεις πάνω και το βάζεις κάτω από τη βρύση. Το έκανες. Ναι, αλλά με έναν δικό μου τρόπο. Δηλαδή του φύγανε λίγο προς τα δω, ας πούμε. Ξέρεις τι, έχω την εντύπωση ότι... Του φύγανε λίγο. Μα ξέρεις τι γίνεται, έχεις ελέγξει πώς φεύγει το νερό από τη βρύση. Με τα χέρια σου, το πρόσωπό σου, δεν το έχεις ελέγξει όταν βλέπεις, δεν έχω βάλει κάτι έτσι ποτέ, να δω πώς λειτουργεί η βρύση, πώς συμπεριφέρεται το νερό. Εγώ το είχα, δηλαδή το εξοικειώθηκα πολύ περισσότερο από τη γυναίκα μου σε αυτό. Έχεις πιο μεγάλο τέτοιο. Ξέρεις τι, όχι, είναι θέμα ιδιοδεικτικότητας, είναι συντονισμός χεριού ματιού που λόγω gaming το έχω εξασκήσει, οπότε το είχα. Άρα λοιπόν, για τις γυναίκες μαθήματα λαμάζ. Έτσι, για τους άντρες, video games. Video games, παιδιά, συντονισμός χεριού ματιού για να δώσετε. Πώς το πες για την ιδιοδεκτικότητα. Αυτό είναι η επιστημονική λέξη της ατσουμπαλίασης και ή της, το αντίθετο. Λοιπόν, λαμάζ και για τους άντρες, ιδιοδεκτικότητα. Έτσι, για να ακούγεται και λίγο πιο. Και... Θα πήγετε σοφότεροι σήμερα. Και εντάξει, μπορεί να ακούγεται υπερβολή, ρε παιδί μου, κάποια πράγματα που έχουμε να κάνουμε το άλλαγμα, όμως εγώ το έχω δει μπροστά μου, δυστυχώς δεν το γράψα βίντεο. Αυτό που έχω βάλει και στο stand-up μου είναι η γυναίκα μου και τον έχει πάνω στην αλαξιέρα και τραβάει πάνω και με το που τραβάει πάνω φεύγει εδάφος αέρους. Φεύγει εδάφος αέρος. Δεν το πρόσεξε κανείς, όλοι κάνουν εικόνα τώρα. Ναι, το οποίο ήταν λες και είχε βάλει όχι σημάδι man. Και δεν μιλάω για πιπί, μιλάω για το number two. Το οποίο number two σε εκείνες ηλικίες έχει και όνομα διαφορετικό, κάπως αλλιώς λέγεται. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται, έχει ένα όνομα. Αυτό που μέχρι τροφή να αρχίσει. Ναι, δεν το θυμάμαι. Έχει ναι. Και διαφορετική ονομασία. Το βρίσκω πολύ ωραίο και επιστημονικό και γλυκούλικο που τα κακάκια τα λέμε. Δεν έχει μυρωδιά τότε. Όχι κονίαμα. Κάπως λέγεται. Κονίαμα. Κονίαμα είναι κάτι άλλο, ε. Κονίαμα είναι σκόνη. Ναι. Τέλος πάντων. Αυτό που είναι λίγο άλλο χρώμα. Τέλος πάντων. Και το είδα να φεύγει και να παίρνει μπλούζα και μαλλί. Ξαναφύτρωσε μαλλί σε εκείνο το σημείο, το επέτρεψε ή το έχει σφραγίσει και... Κουρεύτηκε, οπότε δεν καθίσαμε. Μπλούζα μαλλί και απλά πήγα να λιποθυμίσω τα γέλια.
Τέρα εγκόκλητα. Όλα. Αυτό πρέπει να το σκέφτονται τα πιτσιρίκια που μετά μεγαλώνουν και λένε δεν με καταλαβαίνεις και δεν θέλεις και αυτό. Και εγώ θέλω να βγω με τους φίλους μου να πάω διακοπές. Και λες, φίλε, ας πω κάτι, με έχεις κατουρίσει και με έχεις χέσει. Τι εννοείς, δεν σε καταλαβαίνω επειδή είσαι 18 χρονών. Ναι, ναι. Πόσο αλήθεια και πόσο πες τώρα με το χέρι στην καρδιά, πόσο οι γονείς μας γίναμε σε πάρα πολλά πράγματα. Είναι αυτό που έλεγες ότι δεν θα γίνω ποτέ ο πατέρας μου. Πόσο έγινες, πες αλήθεια. Υπάρχει ένα ρητό που λέει, δεν θυμάμαι ποιος το έχει πει, λέει μέχρι να καταλάβεις ότι ο πατέρας σου είχε δίκιο, έχεις αποκτήσει παιδί που θεωρεί ότι έχεις άδικο. Δηλαδή, μεγάλο. Εννοείται ότι έχω γίνει ο πατέρας μου, έχω γίνει η μάνα μου, έχω γίνει κάτι φιάδες μου, έχω γίνει κάτι ξαδέρφες της μάνας μου, έχω γίνει γιαγιάδες, παππούδες, όλα. Είναι ένα ό,τι υπάρχει, δηλαδή την πρώτη φορά, αυτό ξέρεις πότε συνέβη, την πρώτη φορά που το πνίξα, αλλά ήμουν έτοιμος να πω μη με αναγκάζεις να έρθω εκεί. Το πατάκες. Top 10 ατάκες που, ναι, top 10 ατάκες. Έχω ξεστομίσει το άμα χτυπήσει θα φας και ξύλο. Και επειδή δεν πιστεύουμε στη βία και δεν την... Αλλά ήταν πρώτη φορά που του το είπα, πιο μεγάλος τώρα ο μικρός, και μου λέει τι εννοείς. Ξέρεις ένα άλλο που δεν καταλαβαίνουν τώρα, παρένθεση μου ήρθε, όταν τους λες κάτσε όρθιος. Που τον τίνεις. Όχι, κάτσε όρθιος. Που βραχυκυκλώνει. Το κάτσε με το όρθιος είναι δύο. Ο γέρος τα έχει φτύσει, δε. Έχω ξεστομίσει λοιπόν αυτό. Έχω ξεστομίσει το. Μετά μην μου πεις. Ότι δεν στο πα. Ότι δεν στο πα. Μετά μην μου πεις ότι δεν στο πα. Ή το. Είναι αυτό που νομίζουμε. Ξέρεις, τα παιδιά πρέπει να μας βλέπουν σαν τους μάγους της φυλής που προβλέπουν το μέλλον. Αυτό το στο είπα. Στα λεγά. Χτύπησε. Στα λεγά. Ναι. Θα χτυπήσεις. Και μετά λες και νιώθεις και ενοχή που λες, έλα μωρέ, μην τον πρίζω συνέχεια. Ναι, ναι. Και χτυπάει. Και πόσο τέλειο θα ήταν. Και σου βγαίνει αυτόματα. Είδες που στα έλεγα. Ο άλλος κλαίει. Ναι. Πόσο φάουλ και όμως το κάνεις. Είναι default. Είναι στο DNA, είναι στο BIOS. Ναι, παιδιά, είναι στο λειτουργικό εντελώς. Πόσο τέλειο θα ήταν την ώρα που πέφτει κάτω και του λες, στα έλεγα. Να μην το πεις, στα έλεγα, να πεις, το ήξερα. Ή πόσο πιο τέλειο θα ήταν να πεις. Είδες πως τα έλεγα και να γίνεις και να σου πει ναι, είχες δίκιο, μου το είχες πει. Από εδώ και πέρα, πατέρα, θα σε ακούω. Ξέρεις γιατί, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Ένα τόσο δα απλό περιστατικούλι στα 3,5 μου έδειξε ότι είσαι σοφός. Αυτή η απλή ανταλλαγή πληροφοριών μου αρκεί, πατέρα. Αυτό. Αυτό, ας πούμε, είναι ένα μεγάλο πράγμα το οποίο κανένας ποτέ δεν σου λέει όταν πρόκειται να γίνεις γονιός. Ότι αυτό το άγχος και αυτή η αγωνία και αυτό το τρέμουλο που έχεις δεν θα φύγει ποτέ. Όχι, ποτέ. Δεν φεύγει. Απλά κάνεις ένα update στο λογισμικό σου σαν άνθρωπος και κουμπώνεις μόνιμο άγχος. Ναι. Μόνιμη αγωνία. Ό,τι και να κάνει. Μόνιμο φόβο. Αυτό, να ξέρετε, ισχύει κάθε φορά που για κάποιο λόγο δεν τον βλέπεις. Δηλαδή, αν είναι έξω από το οπτικό σου πεδίο, έχεις αγωνία. Σκέψου τώρα ότι μια μέρα θα φτάσει αυτό να σου πει πάω ήλιο. 3 εβδομάδες. Κάμπινγκ. Με παρέα. Δεν τους ξέρω, τους γνώρισα σε ένα μπαρ, αλλά είναι ωραίοι τύποι. Όχι. Στο δικό μου το σπίτι θα πας διακοπές όταν θα πας 22. Να το είδες, άτακα. Αλλά αυτό... Στο δικό μου το σπίτι. Και το άλλο, το όσο το ταβάνι είναι αυτό, οι κανόνες είναι δικοί μου. Ανατριχιάζω και μόνο που τα ακούω. Εντάξει, στο δικό μου το σπίτι. Το κουδούνι για δες τη γράφει έξω. Θες να πεινάσεις. Γελάω γιατί θα τα πούμε. Εννοείται. Μα, να σου πω κάτι. Είναι... Ωραία, βάλ τον εαυτό σου σε μια κατάσταση και προσπάθησε να βρεις μια άλλη φράση. Δηλαδή, ωραία, να πούμε ότι θέλουμε να αντικαταστήσουμε φράσεις όπως «Στα έλεγα εγώ» ή «Θα βάλεις ποτέ μυαλό» ή «Πότε θα μάθεις να ακούς» και βρες κάτι άλλο. Υπάρχει μια ολόκληρη σχολή που λέει ότι της ενσυναίσθησης, που λέει ότι συζητάς με το παιδί. Πόσο! Μία, δύο, πέντε, πόσο! Μία, πέντε, δύο, θα φας ανάποδη με τη Βέρα. Ναι. Όχι, δεν το έχω πει αυτό. Εμένα μου έχουν πει, θεϊκή, θα σε κάνω χαλκομανία στον τοίχο. Ποιος το έχει πει αυτό? Η μάνα μου. Χαλκομανία στον τοίχο. Θα σε κάνω χαλκομανία στον τοίχο. Ναι, δηλαδή μέχρι και τώρα δεν ξέρεις το χαλκομανία, δεν έχω καταλάβει ακριβώς, αλλά ήταν μια ωραία εικόνα. Δηλαδή με έβλεπα να φεύγω και να είμαι έτσι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα τώρα να δώσουμε το πρώτο ticket του Speak. Το ticket, ναι, είναι μέσα στην εκπομπή, θα σας δίνουμε μία πάσα
για να μας απαντήσετε εσείς στα comments από κάτω. Πρώτο ticket λοιπόν. Λοιπόν, πράγματα τα οποία έχετε πει στα παιδιά σας, που δεν φανταζόσασταν ότι θα τα λέγατε και τα έχετε ακούσει από τους γονείς σας, ή απίστευτα πράγματα που έχετε ξεστομίσει στα παιδιά σας, που με το που το είπατε είπατε, από πού ήρθε αυτό. Ναι, ατάκες λοιπόν που δεν πιστεύατε ότι θα λέγατε ποτέ, αλλά τελικά τις είπατε στα παιδιά σας. Μπούμ. Ή, αν δεν έχετε παιδιά, ατάκες που σας έχουν πει οι δικοί σας. Και δεν τις αναφέραμε. Πάντως η αλήθεια είναι, γιατί μας ακούτε να λέμε και αυτό και έχουμε φάει, μιλάμε για δεκαετία 80 που ήταν ok. Πόσο δηλαδή διαφορετικό πράγμα ήταν να είσαι γονιός τότε. Κοίτα, να πούμε πρώτα το εξής για να καταλάβετε οι πιο πιτσιρικάδες, ότι τότε δεν υπήρχε η έννοια παιδοψυχολογία, έτσι. Δεν υπήρχε η έννοια διαβάζω, ενημερώνομαι. Αυτό σημαίνει ότι ορισμένα από τα βασανιστήρια που η CIA χρησιμοποιεί, τότε ήταν μέθοδος διαπαιδαγώγησης. Δηλαδή, ο εικονικός πνιγμός, έτσι, σίγουρα ξεκίνησε από μια μάνα στην Ελλάδα που είχε ένα παιδάκι που δεν έτρωγε τη σούπα. Και του είπε τώρα θα μεις, πετσέτα. Βασανιστήρια όντως, όπως το «δεν θα σηκωθείς από το τραπέζι αν δεν τελειώσει το φαγητό σου». Έχω κάτσει μπροστά σε σπανακόριζο. Δεν μπορώ να δημιουργηθώ πόσες ώρες. Θυμάμαι όμως, το παιδικό μου μυαλουδάκι το κατέγραψε αυτό, ότι άλλαζε το φως στο δωμάτιο. Έδιε ο ήλιος. Ναι, έζησε ένα timelapse της αντανάκλασης του τζαμιού στον τοίχο, το ταξίδι του, και το σπανακόριζο ήταν εκεί. Το οποίο πλέον μου αρέσει. Αυτό είναι και το παράδοξο. Έκανα πάρα πολλά χρόνια να ξαναφάω. Βασανιστήριο. Ναι, γιατί οι τιμωρίες, το δεν θα βγεις έξω, στέρηση εξόδου. Στέρηση εξόδου. Έτσι, και το, προσέξτε, το δεν θα βγεις έξω τότε, γιατί το δεν θα βγεις έξω τώρα σημαίνει ότι έχεις σπίτι tablet, laptop, κινητά, ξέρω εγώ, έχεις Netflix. Το δεν θα βγεις έξω τότε ήταν το εξπρές του μεσονυχτίου. Σε ένα άσπρο δωμάτιο και κοίταγες στο ταβάνι. Φυλακή. Τίποτα. Ναι. Το μόνο που είχες ήταν περιοδικά και βιβλία. Αυτό. Ισχύει 100%, ναι. Φυλακή κανονική ή το δεν βλέπεις τηλεόραση για πόσο διάστημα. Αλλά μην πάμε μακριά. Χαστούκια. Ναι. Χαστούκια είναι η σφαλιάρα αυτό το γενικό. Ξέρεις, για να καταρρύψουμε και ένα μύθο, αυτό που λένε πολλοί, εμείς τι πάθαμε, που πάθαμε. Ναι. Σαν κοινωνία το βλέπετε, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι παραπάνω, έχουμε πάθει. Και το ψυχολογικό, το εντάξει, κάτσε να έρθει ο πατέρας σου το βράδυ που ήτανε το τρέιλερ. Welcome to hell, welcome to an era of despair. Γιατί ήτανε ώρες μπροστά αυτό. Και συνήθως πήγαινες καθόσαν στο κρεβάτι σου και έτρεμες ψυχολογική βία. Ήλπιζα να σε πάρει ο ύπνος. Ναι. Πας και σε λυπηθού. Πες αλήθεια με το χέρι στην καρδιά. Έχεις πει την ατάκα. Εντάξει, να σου πω κάτι, μην το κάνεις αυτό. Γιατί άμα το μάθει η μάνα σου θα νευριάσει. Έχει παίξει. Ή το αντίστοιχο, να πεις εσύ. Να σου πω όχι, η μαμά είπε όχι. Το έχεις πει. Ναι. Η μαμά είπε όχι, έχεις πει σίγουρα. Κοίταξε, ναι, όταν κάτι δεν θέλω να το χρεωθώ εγώ. Ακριβώς αυτό εννοώ. Έχεις χρεώσει τον άλλον. Ναι, γιατί να γίνω εγώ, ας πούμε, κακός. Αφού είναι εδώ η μαμά, δεν είναι. Ωραία, αυτή φταίει. Τι να μην κάνετε. Ναι. Μεταφορά ευθύνης. Κοίταξε, αυτό είναι που το έχουμε ξανασυζητήσει, ότι το παιδί ως παιδί είναι το πιο απαιτητικό. Ο πιο απαιτητικός ρόλος στη ζωή ενός ανθρώπου, να διαπαιδαγωγήσεις, να μεγαλώσεις, και είναι κάτι το οποίο αν σου περιγράφανε τι είναι, δηλαδή αν ήταν προϊόν στο Amazon, δεν θα το παίρνεις ποτέ. Δηλαδή το λέμε με το ζήσεις πολλές φορές. Για να πάρεις ένα στικάκι να παραγγείλεις από το Ιντερνετ, διαβάζεις κριτικές, συγκρίνεις τιμές, βλέπεις βίντεο. Για καταστήματα το έχουν σε άμεση παραλαβή. Ναι, λες αυτό, εκείνο κτλ. Και το παιδί λες, εννοείται θα κάνω παιδί. Που αν διαβάσεις τα προϊοντικά χαρακτηριστικά, είναι δεν έχει ρυθμίσεις. Δεν ρυθμίζεται η ένταση, δεν έχει αναλώσιμα τα οποία κοστίζουν μια περιουσία. Δεν μπορεί να επιβιώσει μόνο του για τουλάχιστον 10-12 χρόνια. Δεν έχει on-off. Βασικό. Έτσι, σου κοστίζει ένα σκασμό λεφτά για πάντα. Δεν λες φέρε δύο. Ξέρεις τι, νομίζω ότι ήρθε η ώρα για το δεύτερο ticket του επεισοδίου. Ticket, θυμίζω, είναι αυτό το σημείο που σας καλούμε να μας γράψετε στα σχόλια την απάντησή σας. Δεύτερο ticket. Λοιπόν, πόσα παιδιά. Και κυρίως απαντήστε μας όσοι δεν έχετε παιδιά. Έτσι, γιατί όσοι έχετε, ξέρετε. Εγώ θα δώσω ένα που μου έχει πει ένας φίλος που έχει δύο παιδιά. Μου λέει ότι το ένα παιδί είναι ένα παιδί, τα δύο είναι τέσσερα. Εγώ ξέρω το άλλο. Το ένα ίσον κανένα, που ακούγεται λέω τώρα, αυτά που ακούγονται. Ναι. Ένα ίσον κανένα, δύο, το ένα μεγαλώνει το άλλο. Οκ, άρα να αφήσεις μια διαφορά, ας πούμε. Άρα στα τρία είναι ένας καλός όρος.
Στα για, τρία. Γιατί έχει ένα και δύο. Ένα στον κανένα. Δύο μεγαλώνει το ένα το άλλο, αλλά έχει ένα στα τρία. Οκ. Okay. Οπότε το τι και τι είναι, πόσα παιδιά. Ένα, δύο, τρία και γιατί. Ξέρεις, είναι μια απόφαση που δεν ξέρω αν έχει τύχει να το ακούσεις. Δηλαδή, συζητάς με άλλους και λες, ξέρω εγώ, το σκεφτόμαστε να κάνουμε παιδί, και σου λέει άλλος, εννοείται, κάντε ρε εσύ. Και εμείς, ας πούμε, και αυτό το σκεφτόμαστε. Και λες, ναι, αλλά κάτσε, όταν λες προβληματισμούς, στάνταρ κάποιος θα πεταχτεί να πει τη φράση, ε, εντάξει, εμείς έχουμε και σκύλο. Όπου είναι το πτυχίο για να κάνεις παιδί. Αλλά ξέρεις τι, ρε Γιώργο. Έχει κάποιες διαφορές το να έχεις παιδί και σκύλο. Έχει σημαντικές διαφορές, οπότε πάμε να κάνουμε έτσι ένα crash test να δούμε. Εμείς θα προσπαθήσουμε να τα βάλουμε στη ζυγαριά. Σε μια υπέρ, ναι. Κατά. Και βλέπουμε. Σκύλο ή παιδί. Το σκυλί το αφήνεις σπίτι και βγαίνεις βόλτα όποτε θες για όσο θες. Το παιδί όχι. Δεν μπορεί να πει στη γυναίκα σου πάμε μια βόλτα το βράδυ. Και το παιδί, έλα μωρέ, θα του βάλω μια εφημερίδα και είμαστε εντάξει. Το σκυλί ξυπνάει όταν ξυπνάς κι εσύ. Δεν ξυπνάει στις 7 η ώρα και σου λέει «Μπαμπά, θέλω να παίξουμε δεινόσαυρους». Ο σκύλος πάει όπου πας κι εσύ. Χωρίς αντίρρηση, χωρίς να διαμαρτύρεται. Δεν λες, ας πούμε, ποτέ πάμε στη γιαγιά και να λέει «Δεν θέλω να πάω στη γιαγιά, δεν θέλω να πάω στη γιαγιά, δεν θέλω να πάω στη γιαγιά, δεν θέλω να πάω στη γιαγιά». Και όταν πάτε στη γιαγιά και λες «Τώρα ήρθε η ώρα να φύγουμε», να λέει «Δεν θέλω να φύγουμε από τη γιαγιά, δεν θέλω να φύγουμε από τη γιαγιά, δεν θέλω να φύγουμε από τη γιαγιά». Για το σκυλί, ξοδεύεις λεφτά maximum 15 χρονιά. Για το παιδί ξοδεύεις για πάντα. Το σκυλί τρώει ό,τι του βάλει στο πιατάκι. Δεν χρειάζεται να του κάνεις αεροπλανάκι 4 ώρες για να φάει. Το πιο πιθανό άμα κάνεις αεροπλανάκι με το φαΐ του σκύλου είναι να χάσεις το χέρι σου. Τέλος, αν ο σκύλος σου πιάσει τσιμπούρια, του βάζεις το ειδικό κολάρο. Να πούμε φυσικά ότι σε αυτήν την εκπομπή δεν υποστηρίζουμε σε καμία περίπτωση. Τα σκυλιά είναι καλύτερα από τα παιδιά, κάτι που θα ήταν ανόητο και ατελέσφορο. Είχες εσύ προτίμηση όταν πρωτομάθατε ότι περιμένετε? Εγώ για κάποιο λόγο, ναι, ήθελα κοριτσάκι. Μάλιστα. Δεν ξέρω, γιατί μου φαίνονται πιο ήσυχα, πιο συζητήσιμα. Δηλαδή, ρε παιδί μου, συνήθως τα κορίτσια, αν τους πεις κάτι, το καταλαβαίνουν. Από τη μέρα που μας είπαν ότι είναι αγόρι, δεν μπορώ να διανοηθώ πώς ήθελα κορίτσι πριν. Εγώ ειλικρινά δεν είχα καμία προδιάθεση ή προτίμηση. Ειλικρινά όμως, με το χέρι στην καρδιά. Εσύ? Δεν είπα αγόρι, κορίτσι, αλλά φάγαμε plot twist στη διαδικασία, στους υπέρηχους, γιατί πρώτα μας είπε «Α, είναι αγοράκι» και ξέρεις «Α, καλή φάση» και σε μετέπειτα εξέταση λέει «Μάλλον είναι κορίτσι». Και το οποίο σου φάζει ερωτήσεις, λες τώρα «Έγινε λάθος την πρώτη φορά». Τι μαζεύτηκα. Γίνεται λάθος τώρα. Τι ακριβώς. Θα έχουμε θέμα μεγέθους. Μήπως να αλλάξουμε γιατρό. Μήπως. Μήπως να. Ναι. Μήπως να μάθεις να χρησιμοποιείς το μηχάνημα. Θέλει upgrade. Εκείνο το απόγευμα το θυμάμαι, γιατί φύγαμε με τη γυναίκα μου και είμαστε σε φάση. Καλή φάση. Γιόλο. Ναι. Οκ. Γερό να είναι! Γερό να είναι! Ναι. Απλά μην βάψουμε ακόμα το δωμάτιο. Ναι, άστο να πάει στο καλό. Πάντως να πω κάτι με όλα τα προβλήματα που έχουν οι ελληνικές οικογένειες, επειδή έτσι έχουμε δει και λίγο στο εξωτερικό, ρε παιδί μου. Παρόλο που υπάρχουν αξιοζήλευτα στοιχεία στον τρόπο που μεγαλώνουν οι άλλοι λαοί, τα παιδιά τους, και το βλέπουμε εδώ πέρα όταν έρχονται τουρίστες στις παραλίες το καλοκαίρι, αυτά και λες, κοίτα, αυτοί οι Ολλανδοί δεν ακούγονται, ρε παιδί μου. Οι Γερμανοί, αυτοί είναι όλα, ναι. Πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ η ελληνική οικογένεια. Έχω να το πω. Με όλη την παθογένεια που μπορεί καλά, να έχει. Καλά, ναι, έχει μια ζωντάνια. Μ' αρέσει, ρε παιδί μου, αυτό το η γιαγιά που μένει στο σπίτι, στο δωμάτιο. Αυτή η εκδήλωση, το φάε. Φάε, ναι. Φάε. Γιατί κατοχικό, φάε. Το κατοχικό αυτό το φάε. Πάρε σαν γέντα, φάε. Μ' αρέσει, ρε παιδί μου, και. Ναι, εκτός αν είναι μεσημέρι και θες να κοιμηθείς. Και είσαι 40 χρονών το παιδικό στο δωμάτιο ακόμα εκεί, υπάρχει θεματάκι. Ναι, να μια άλλη φράση που έχω πει. Πάω να ξαπλώσω λίγο. Λοιπόν, μην ακούσω κιχ. Είναι αυτό που βγαίνεις μια ώρα είπα να ξαπλώσω και τώρα θυμηθήκατε να τα κάνετε όλα. Και βγαίνεις με, πρόσεχε, φανέλα, άσπρο σλιπάκι, κρέπε σαγιονάρα. Αναμαλιασμένο. Και μυγοσκοτόστρα στο χέρι. Τι καταλαβαίνεις. Το έχω κάνει. Λοιπόν, όπως βλέπεις υπάρχει πάρα πολύ υλικό. Παιδιά είναι αυτά, δεν γίνεται να μην παιδιά είναι, υπάρχει υλικό. Θα κλείσουμε αυτό το επεισόδιο εδώ
Και θα έχει την επόμενη εβδομάδα θα έχει το δεύτερο μέρος. Αλλά δεν θέλουμε να κλείσουμε το επεισόδιο χωρίς να δώσουμε και κάτι πολύ σημαντικό. Και σε θα δώσουμε μια πολύ σημαντική συμβουλή βασικά, ναι, σε μελλοντικούς γονείς ή σε γονείς πολύ τωρινούς. Ναι. Γιατί το να μεγαλώνεις ένα παιδί, όπως είπαμε, όπως ξέρουμε, όπως υποψιάζεστε όσοι δεν έχετε, είναι μια δύσκολη κατάσταση. Απαιτητική πάρα πολύ. Ίσως από τα πιο δύσκολα πράγματα που θα κληθείτε να κάνετε. Προετοιμάζεσαι για πάρα πολλά λάθη, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει ο πιο ασφαλής τρόπος σαν γονιός να μην κάνεις κανένα λάθος. Αυτός. 1-0.